Καλησπέρα σας. Θα προσπαθήσουμε να παρουσιάσουμε λίγο κάποιες υπηρεσίες της εταιρείας και παράλληλα να σας δείξουμε πώς οι εφαρμογές οι οποίες υπήρχαν αλλά δεν τις χρησιμοποιούσαν ούτε οι ασφαλισμένοι ούτε οι ασφαλιστικές εταιρείες, πλέον μετά τον κορονοϊό και την πανδημία γίνανε πολύτιμα εργαλεία, κυρίως για τους ασφαλισμένους. Η HealthWatch είναι μια εταιρεία η οποία ιδρύθηκε εδώ στη Θεσσαλονίκη το 2000. Παραμένουμε στη Θεσσαλονίκη, δεν φύγαμε. Αυτό πώς αλλάζει με το... Ωραία. Θα πάμε λίγο παρακάτω. Άρα, λοιπόν, η HealthWatch ιδρύθηκε το 2000, ιδρύθηκε στη Θεσσαλονίκη, μείναμε εδώ στη Θεσσαλονίκη όλα αυτά τα χρόνια, αλλά επεκταθήκαμε και στο εξωτερικό. Έχουμε γραφεία σε πάρα πολλές χώρες και προσφέρουμε όλη την γάμα των υπηρεσιών assistance services, cost containment services και capitation προγράμματα σε πάνω από 70 χώρες. Είμαστε ένα συντονιστικό κέντρο. Αυτό πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Δεν είμαστε ένα call center που απλά παίρνει μια κλήση, επιβεβαιώνει μια ασφάλιση ότι είναι σε ισχύ και μετά δίνει στον ασφαλισμένο ένα τηλέφωνο να επικοινωνήσει με το γιατρό, με το διαγνωστικό κέντρο, με την κλινική ή με το προξενείο, αν χρειαστεί στο εξωτερικό κάποια βοήθεια. Εμείς συντονίζουμε αυτές τις διαδικασίες, δηλαδή θα λειτουργήσουμε σαν ο φίλος του ασφαλισμένου. Εμείς θα καλέσουμε το γιατρό, το διαγνωστικό κέντρο, την κλινική, το προξενείο, το ταξί, το ασθενοφόρο, όπου και αν βρίσκεται, και αφού το οργανώσουμε το σέρβις, θα τον καλέσουμε πίσω να του πούμε ότι το φτιάξαμε, είναι κανονισμένο όπως το ζήτησες, ταυτόχρονα θα λάβει και ένα SMS, όπου και αν βρίσκεται, με όλα τα στοιχεία του ραντεβού ή της υπηρεσίας που ζήτησε, και παράλληλα θα λάβει και ένα email στο κινητό του, εφόσον υπάρχει στη γραμμογράφηση, με το εγκριτικό, την εγγυητική επιστολή ή τέλος πάντων αυτό που ζήτησε. Ώστε αν πάει κάποια στιγμή σε κάποιο διαγνωστικό κέντρο και του πούνε δεν έλαβα τίποτα, δεν με πήρε τηλέφωνο κανένας, έχει το χαρτί, έχει το εγκριτικό στα χέρια του για να τους το προωθήσει και να τους δείξει ότι κάνουν λάθος. Εκτός λοιπόν από το cost containment, όπως είπαμε, και τα προγράμματα capitation που έχουμε σχεδιάσει για ελληνικές εταιρείες, τα εξονοσοκομιακά προγράμματα π.χ. που έχει Generali, είναι προγράμματα σχεδιασμένα από εμάς μαζί με την ασφαλιστική εταιρεία βάσει των αναγκών τους. Εμείς τα εξυπηρετούμε σαν συντονιστικό κέντρο με το δικό μας δίκτυο γιατρών, διαγνωστικά κέντρα, οδοντιάτρους και ό,τι άλλο περιλαμβάνουν τα benefits του προγράμματος. Γιατί ξεχωρίζουμε, έχουμε αναπτύξει ένα πολύ μεγάλο δίκτυο γιατρών, όχι μόνο στην Ελλάδα, γιατρών, διαγνωστικών κέντρων, φυσιοθεραπευτών, οδοντογιάτρων και ό,τι άλλο, και ειδικά δίκτυα πολλές φορές που μας ζητάνε να στήσουμε. Όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό, σε πάνω από 70 χώρες. Θα δείτε λίγο και σε ποιες χώρες είναι. Στην Ελλάδα, μετά την συνεργασία μας με την Swiss Re, όταν αναλάβαμε τον έλεγχο και τη διαχείριση του ΤΙΠΑΤΕ, του Ταμείου Υγείας της Αγροτικής Τράπεζας, με ζημίες 25 εκατομμύρια το χρόνο για 25.000 ασφαλισμένους, αναγκαστήκαμε και φτιάξαμε κάποια δίκτυα. Και έτσι λοιπόν, όταν η Swiss Re, όταν το ΤΙΠΑΤΕ έκλεισε, γιατί έγινε η εξαγορά της Αγροτικής από την Τράπεζα Πειραιώς, κρατήσαμε το δίκτυο, το αναπτύξαμε. Και θα έχετε ακούσει να λένε πολλοί, έχω 1.000 γιατρούς, 3.000 γιατρούς, 5.000 γιατρούς. Εμάς το δίκτυό μας έχει όνομα, έχει τηλέφωνο, έχει διεύθυνση, ώστε αυτά που λέμε είναι πραγματικότητα. Και από αυτούς τους γιατρούς οι περίπου 2.200 είναι με αμοιβές 15 και 20 ευρώ για επίσκεψη, όπως προβλέπεται από τα προγράμματα HealthKeeper και της Ευρωπαϊκής Πίστης για τα εξονοσοκομιακά προγράμματα. Και είναι και ανιρτημένα ένα μέρος αυτού του δικτύου στις ιστοσελίδες των ασφαλιστικών εταιριών. Ξέρουμε πολύ καλά πώς λειτουργεί το δημόσιο σύστημα υγείας και στην Ελλάδα αλλά και σε όλες αυτές τις χώρες. Που σημαίνει ότι αν κάποιος ασφαλισμένος βρεθεί σε κάποια χώρα, είτε γιατί ταξιδεύει, είτε γιατί πήγε να δουλέψει εκεί, ξέρουμε το δημόσιο σύστημα υγείας και το ιδιωτικό σύστημα υγείας και μπορούμε να το κατευθύνουμε στο καλύτερο μέρος για αυτόν και με το χαμηλότερο κόστος για την ασφαλιστική εταιρεία. Έχουμε από το 2006, όταν ξεκινήσαμε στη διεθνή αγορά, κυρίως στην αγγλική αγορά και την ολλανδική αγορά, όπου πρακτικά εμείς εξυπηρετούμε τα travel policies όλων των assistance πλέον της Αγγλίας. Έχει μείνει μόνο μια εταιρεία η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη και δεν μας έχει ανάγκη. Όλες οι υπόλοιπες assistance της Αγγλίας και της Ολλανδίας χρησιμοποιούν εμάς για όλα τα ταξιδιωτικά τους για τα περιστατικά. Και όλο το outgoing, το τελευταίο διάστημα του τουρισμού που αναπτύχθηκε από ασφαλιστικές εταιρείες της Lloyds που ήρθαν στην Ελλάδα και δώσαν το προϊόν σε 2-3 εταιρείες στην Ελλάδα, και αυτές εξυπηρετούνται από εμάς. Και πρακτικά από το 2018 είμαστε πιστοποιημένοι third party administrators της Lloyds.
Και περάσαμε ένα πολύ δύσκολο audit, το περνάμε κάθε χρόνο. Είμαστε οι μοναδικοί στην Ελλάδα και μια από τις 4 εταιρείες στην Ευρώπη. Η αγορά μας. Εμείς είμαστε στη Θεσσαλονίκη. Παραμείναμε Θεσσαλονίκη, αυτή είναι η έδρα μας, αλλά έχουμε γραφεία δικά μας, Τουρκία, Κύπρο, Βουλγαρία, Αίγυπτο, πρόσφατα Αλβανία και Κόσοβο, γιατί υπήρχε μια μεγάλη ζήτηση για corporate και κυρίως τις ναυτιλιακές εταιρείες που περνάνε από την Αλβανία και τυχαίνει να έχουν περιστατικά και οι ασθενείς αυτοί, οι άνθρωποι που χρειάζονται βοήθεια, κατεβαίνουν στο Τυράχιο, και στη Ρωσία, και με δικά μας γραφεία, αλλά επιπλέον με συνεργασίες, αμφίδρομες συνεργασίες με local assistance companies σε πάνω από 70 χώρες. Μέση Ανατολή, Ευρώπη, Αμερική, Καναδά, Αυστραλία και Ασία. Τώρα, οι γλώσσες είναι αυτές που βλέπετε, εκτός από τα αγγλικά, ρώσικα, αράβικα, ισπανικά, γαλλικά, και εάν προκύψει κάποιο πρόγραμμα το οποίο θα χρειαστεί κάποια ειδική γλώσσα ή μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι θα τους καλύψουμε είτε με δικούς μας coordinators, είτε μέσω συνεργασιών που θα δείτε λίγο παρακάτω. Είμαστε 7 άτομα διοικητικό προσωπικό, 36 άτομα εκπαιδευμένοι coordinators με εμπειρία 4 με 6 ετών. Οι αρχηγοί των τμήματων, οι διευθυντές των τμήματων έχουν μια εμπειρία 8 έτη και άνω. Έχουμε 11 γιατρούς, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, όλων των ειδικοτήτων, και αυτό μας βοηθάει πολύ όταν κάνουμε έλεγχο του κόστου ζημίας σε μια κλινική, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό, γιατί τότε ο καρδιολόγος μαλώνει με τον καρδιολόγο και ο νευρολόγος με τον νευρολόγο, άρα μπορούν να συνεννοηθούν γιατρικά. Αλλά μας βοηθούν πολύ επίσης και στα medical reports που παίρνουμε από τα νοσοκομεία σε όλο τον κόσμο. Όταν υπάρχει ένας ασφαλισμένος ταξιδιώτης που είναι σε μια άλλη χώρα, εμείς κάθε 24 ώρες για τα βαριά περιστατικά και κάθε 48 ώρες για τα πιο ελαφρά περιστατικά, μιλάμε με τον θεράπον γιατρό σε όποια χώρα και αν βρίσκεται και στέλνουμε ένα report πίσω στην ασφαλιστική εταιρεία για να ξέρει ακριβώς τι γίνεται. Και υπάρχει με αυτόν τον τρόπο και ένας έλεγχος για το high cost cases τα οποία θα μπορούν να προκύψουν. Αυτοί οι γιατροί μας βοηθάνε πολύ και στην τρίτη, σε μια από τις εφαρμογές που θα δείτε, που είναι πλέον μετά την πανδημία, έγινε ένα πολύτιμο εργαλείο για τους ασφαλισμένους. Τα e-consultations. Το να μπορεί δηλαδή ο ασφαλισμένος ανά πάσα στιγμή να μην χρειάζεται να θυμάται το νούμερο τηλεφώνου του τηλεφωνοσυντονιστικού κέντρου, να πατάει ένα κουμπί στην εφαρμογή του και να μιλάει εκείνη τη στιγμή σε βίντεο κλήση με τον γιατρό τον ειδικό ή με τον γιατρό του συντονιστικού, ή μετά να μπορεί να συνδέεται με έναν από αυτούς τους γιατρούς σε προγραμματισμένο ραντεβού, να του έχει περάσει τα αποτελέσματα των εξετάσεων, ώστε πλέον ένας από αυτούς 11 γιατρούς να μπορεί να του δώσει κάποιες οδηγίες. Και τότε οι ασφαλιστικές εταιρείες πραγματικά μπορούν να πάνε και να πούνε στους πελάτες ότι εγώ έχω πανελλαδικό δίκτυο και σε καλύπτω με όλες τις ειδικότητες. Γιατί ο ασφαλισμένος στο Καστελόριζο μπορεί να κάνει ένα e-consultation με τον αγγειοχειρουργό, να του δείξει τους κυρσούς, να του στείλει τα αποτελέσματα, να κανονίσει μια θεραπεία και να μπορεί να τον παρακολουθεί. Δίνει δηλαδή τη δυνατότητα ακόμα και στα πιο μακρινά μέρη ο ασφαλισμένος να έχει πρόσβαση σε όλες τις ειδικότητες. Έχει μέσα ορθοπαιδικούς, έχει μέσα καρδιοχειρουργούς, έχει μέσα νευροχειρουργούς, όλες τις ειδικότητες. Και θα δείτε και παρακάτω ότι εμείς τώρα με την πανδημία το πήγαμε και ένα βήμα πιο πάνω. Κάναμε συμφωνία με μια πλατφόρμα ευρωπαϊκή, όπου ο ασφαλισμένος πλέον έχει τη δυνατότητα να κλείνει ραντεβού με τον ορθοπαιδικό, τον νευρολόγο, τον καρδιολόγο στην Αγγλία, στη Γαλλία, στη Γερμανία, να στέλνει τα έγγραφα των εξετάσεων και τα αποτελέσματά του στα ελληνικά. Εκεί οι γραμματείς τα μεταφράζουν στη γλώσσα του γιατρού και μετά σε e-consultation ο Έλληνας μπορεί να επικοινωνήσει και να πάρει μια δεύτερη γνώμη από έναν ορθοπαιδικό για ένα πρόβλημα που έχει. Έχουμε 3 νοσηλεύτριες και μία ΜΕΑ στο κέντρο, η οποία δεν είναι συνέχεια εκεί, αλλά είναι on call όποτε χρειαστεί. Διαχειριζόμαστε περίπου 190.000 ραντεβού και περίπου 40.000 περιστατικά ταξιδιωτικά. Αυτό τώρα το 19. Έτσι, το 20 τα 40 γίνανε 3. Αλλά ελπίζουμε φέτος να είναι λίγο καλύτερα. Το τηλεφωνικό μας κέντρο, το βασικό είναι Θεσσαλονίκη, που καλύπτει αυτές τις περιοχές. Αλλά έχουμε άλλα συντονιστικά συνεργαζόμενα κέντρα στην Μαδρίτη, στο Λονδίνο, Νέα Ζηλανδία, Σιγκαπούρη, στη Βουλγαρία με την εταιρεία Άιβας, που είναι δική μας εταιρεία, και στη Ρωσία. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να καλύψουμε γλώσσες περισσότερες, μπορούμε να διασφαλίσουμε για τη Lloyds και για τις άλλες εταιρείες ότι υπάρχει ένα business continuity plan 100% ό,τι και να συμβεί. Μας βοηθάνε πολλές φορές και στη διαφορά ώρας, όπως είναι
είναι η Νέα Ζηλανδία και η Σιγκαπούρη. Και εκτός αυτού μπορούμε να υποστηρίξουμε και προγράμματα εγχώρια. Όταν δηλαδή ένα συνδικάτο του Lloyds θέλει να πουλήσει στην Ισπανία ένα ντόπιο, ένα εγχώριο προϊόν, εκεί θα χρειαστεί 24 ώρες 24 να υπάρχουν Ισπανόφωνοι, άρα πρακτικά αυτό γίνεται μέσα από μια από αυτά τα assistance centers. Πολύ γρήγορα οι υπηρεσίες μας, cost containment, claims handling, health fund consultancy, αυτό το κάνουμε μαζί με τη Swiss Re. Όταν η Swiss Re θέλει να αναλάβει κάποια προγράμματα, μας ζητάει τη γνώμη μας για τα δίκτυα, για τις υπηρεσίες. Δίκτυα γιατρών, όπως είπαμε, διαγνωστικά φύσεως και ειδικά δίκτυα. Πριν από 3 εβδομάδες κλείσαμε μια συμφωνία μέσω της Collinson με το Northeastern University της Βοστόνης, που έχει φοιτητές και μεταπτυχιακούς φοιτητές σε πολλά μέρη του κόσμου και στη Θεσσαλονίκη. Έχει περίπου 500 άτομα. Εκείνοι λοιπόν, εκτός της υπηρεσίας security που μας ζήτησαν να τους προσφέρουμε και τα γιατρικά, ήθελαν και το άγχος τους ήταν να έχουμε ψυχολόγους, ψυχιάτρους και ψυχιατρικές κλινικές για τους Αμερικάνους. Στήσαμε αυτά τα δίκτυα και με τους ψυχολόγους και μια ολόκληρη διαδικασία να τους εξυπηρετήσουμε. Pre-travel advice, κάποιος θέλει να ταξιδέψει κάπου, μπορεί να δει τι εμβολιασμοί χρειάζονται, τι προφυλάξεις πρέπει να πάρει. Εννοείται οι επαναπατρισμοί, είτε είναι με ambulance, σε commercial flights με γιατρούς και με νοσηλεύτριες, και direct billing, settlement και payment σε όλες αυτές τις χώρες, χωρίς να χρειάζεται ο ασφαλισμένος να πληρώσει τίποτα. Πάω λίγο πιο γρήγορα. Είναι πάλι και αυτά κάποιες από τις υπηρεσίες. 24 ώρα αναγγελία επίγοντος, αλλά πρέπει να προχωρήσω. Υπηρεσίες εκτός γιατρικά, τα οποία μπορεί να έχει σχέση με βίζα, έχασα κάποια χαρτιά, χρειάζομαι κάποιο μεταφραστή. Έχουμε άμεση πρόσβαση, καλή πρόσβαση σε προξενία και σε πρεσβείες σε εκείνες τις περιοχές, μαζί με τους local coordinators. Advanced υπηρεσίες που κάνουμε για αρκετές ασφαλιστικές εταιρείες είναι τα tele-underwriting, τα οποία γίνονται μέσω ίντερνετ και με την επικοινωνία γιατρού ή νοσηλεύτριας στη γλώσσα του ασφαλισμένου. Αλλά τώρα έχουμε και τα προγράμματα που μπορούμε να τα δώσουμε στις ασφαλιστικές εταιρείες, να τα εντάξουν στο site τους και την ώρα που κάνουν την online πώληση είτε του travel insurance είτε του annual health insurance, βασισμένοι πάνω στα underwriting manuals, να μπορεί με απλές ερωτοαπαντήσεις να του βγάλει το επασφάλιστο, να του βγάλει τα exclusions ή να τον απορρίψει. Άλλες υπηρεσίες που κάνουμε είναι για τα crew members και τους επιβάτες σε αεροπορικές εταιρείες και σε ναυτιλιακές εταιρείες. Όχι μόνο την αντιμετώπιση του επίγοντος εν πτήση ή εν πλώ, αλλά να προετοιμάσουμε και την αποβίβαση του συγκεκριμένου ασθενή στο πρώτο αεροδρόμιο ή στο πρώτο λιμάνι. Και το κάνουμε αυτό παράδειγμα για τη Virgin. Οι πελάτες στο εξωτερικό είναι... Θα δείτε ότι είναι αρκετοί πελάτες της Lloyds. Θα σας πω μόνο μερικές άλλες εταιρείες, η Mapfre Assistance παράδειγμα, η AXA, η Interpartor και Worldwide έκλεισε τα γραφεία της στην Αθήνα και έχει γίνει μια προηγούμενη συζήτηση ότι θα αναλάβουμε όλο το χαρτοφυλάκιο και την αντιμετώπιση τους. Στην ελληνική αγορά, για την Αφιντέα κάνουμε πολλά προγράμματα. Είμαστε στο συντονιστικό κέντρο για πολλά προγράμματα capitation που παίρνει. Το ομαδικό της ΑΞΑ. Με την Generali έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία και εξυπηρετούμε και το εξονοσοκομιακό της και όλα τους τα ατομικά. Με την Ευρωπαϊκή Πίστη έχουμε και εκεί πάλι μια πολύ καλή συνεργασία. Μέχρι πρότινος είχαμε και την ΔΕΗ και την ΔΔΕ. Για την ΑΕΤ να κάνουμε τους missionaries. Τώρα, οι υποδομές μας, θα τα περάσω πολύ γρήγορα, είναι 4 τηλεφωνικά κέντρα, να μην μείνουμε εδώ. Αριθμούς, 4.500 τηλεφωνήματα τη βδομάδα, 5.000 ραντεβού τη βδομάδα, 97% ολοκληρώνει το περιστατικό σε 24 ώρες, το υπόλοιπο 3% σε 48 και 48 ώρες. Εδώ θα πρέπει να υπολογίσετε και τα Σαββατοκύριακα μας. Οι κλήσεις μας απαντώνται κάτω από 20 δευτερόλεπτα στο 98,76%, μέσος χρόνος αναμονής μέγιστος 17 δευτερόλεπτα, μέσος 11 και οι χαμένες κλήσεις είναι αυτές. Πολύ γρήγορα για τα apps, τα οποία αυτό που πρέπει να έχουμε στο νου μας είναι ότι εμείς έχουμε φτιάξει μια πλατφόρμα. Δεν είναι δηλαδή αυτό είναι το application, πάρτο και χρησιμοποίησέ το. Είναι μια πλατφόρμα όπου ο κάθε πελάτης και ο κάθε ασφαλιστής ή ασφαλιστική εταιρεία μπορεί να επιλέξει ποιες υπηρεσίες θέλει να εντάξει. Και είναι και white label αυτά. Αυτή είναι η πιο απλή και είναι το best seller. Είναι το πρώτο που βγήκε το 2008. Ένα μικρό εικονίδιο, ταξιδιώτης όπου και αν βρίσκεται, πατάει την πρώτη εικόνα όπου με geolocation τον βλέπει, υπάρχει το alert. Δεν χρειάζεται να θυμάται ούτε τηλέφωνο επιγόντων, ούτε αν πιάνει το τηλέφωνο του στη χώρα που βρίσκεται, ούτε αν έχει roaming. Πατάει το alert, έχετε ένα email σε εμάς. Όπως θα δείτε, φαίνονται όλα τα στοιχεία του ασφαλισμένου, φαίνεται το τηλέφωνο που πρέπει να τον καλέσουμε πίσω και φαίνονται και οι συντεταγμένες.
καλούμε, του δίνουμε τη βοήθεια που χρειάζεται. Αν χρειάζεται να στείλουμε γιατρό, ασθενοφόρο ή ταξί, οτιδήποτε εκεί, στέλνουμε τις συνενταγμένες στην αντίστοιχη εταιρεία, χωρίς να χρειάζεται να θυμάται οδό ή να προσπαθεί να διαβάσει την οδό στα τουρκικά, στα γερμανικά ή οτιδήποτε. Η άλλη εφαρμογή είναι αυτή που τρέχει ένα μέρος της τρέχει με την Generali. Είναι μια εφαρμογή πρακτικά που δίνει τη δυνατότητα στον πελάτη, στον ασφαλισμένο, να μην ξανακαλέσει ποτέ το συντονιστικό. Μπορεί, εάν του δείξουμε τι πρέπει να κάνει, να μην χρειαστεί να ξανακαλέσει ποτέ. Μπορεί λοιπόν να είναι είτε για ιατρική βοήθεια, είτε για την οδική βοήθεια. Εδώ μιλάμε για ιατρική βοήθεια. Μπορεί να κλείσει τα ραντεβού του στο γιατρό. Αυτή τη στιγμή που θα μπει στην εφαρμογή, δεν χρειάζεται να μιλήσει με τηλεφωνικό κέντρο για να πει τον αριθμό συμβολέου. Δεν χρειάζεται να τον θυμάται. Γιατί από τη στιγμή που μπήκε στην εφαρμογή, έχει γίνει ένα αυτόματο validation. Διαλέγει ειδικότητα. Διαλέγει πόλη. Διαλέγει περιοχή. Θα διαλέξει θα διαλέξει τις ημέρες που θέλει το ραντεβού με τον γιατρό. Θα βάλει 2 ημερομηνίες και την ώρα. Θα πατήσει το submit, αυτό αυτόματα θα πάει στο συντονιστικό, θα ανοίξει το claim, το συντονιστικό θα μιλήσει με τον γιατρό, θα κανονίσει το ραντεβού και θα επικοινωνήσει μαζί να του πει το ραντεβού σου κλείστηκε, θα πάρει και το SMS του που το επιβεβαιώνει και το email μαζί με το εγκριτικό. Το ίδιο γίνεται και πιο εύκολα με τα διαγνωστικά κέντρα. Έχει να διαλέξει μόνο πάλι πόλη, περιοχή, θα του βγάλει τη λίστα με τα συμβεβλημένα, θα διαλέξει σε ποιο θέλει να πάει, ημερομηνία, ώρα, θα ανεβάσει για το παραπεμπτικό και αυτόματα αυτό ανοίγει το περιστατικό, πάει το SMS στον πελάτη, πάει το email, το εγκριτικό στον πελάτη, αλλά και στο διαγνωστικό κέντρο. Το διαγνωστικό κέντρο θα καλέσει πίσω λοιπόν τον πελάτη να κανονίσει ό,τι λεπτομέρειες άλλες υπάρχουν. Πολύ γρήγορα το ίδιο και τα ραντεβού για τα check-up, που είναι ακόμα πιο εύκολο. Από τη στιγμή που έχει κάνει είσοδο στην εφαρμογή, το σύστημα ελέγχει ηλικία, φύλο, αν είναι πληρωμένο το συμβόλαιο, αν είναι σε ισχύ και τι check-up δικαιούται, αν υπάρχουν πολλά και διαφορετικά. Εδώ λοιπόν μπορεί να επιλέξει, αυτός ο κύριος εδώ πέρα επιλέγει location, επιλέγει περιοχή, επιλέγει ποιο διαγνωστικό θέλει, ημερομηνίες και ώρα και κάτω άμα δείτε υπάρχει ένα μπλε ερωτηματικό που μπορεί με αυτόν τον τρόπο εδώ να δει και τι περιλαμβάνει το check-up. Δεν χρειάζεται δηλαδή να πάρει τηλέφωνο για να μάθει τι γίνεται με το check-up ή τι περιλαμβάνει. Το ίδιο και για την αναγγελία νοσηλείας. Δεν χρειάζεται να καλέσει. Μπορεί οποιαδήποτε στιγμή να διαλέξει πόλη, νοσοκομείο, ημερομηνία εισαγωγής και να ανεβάσει το παραπεμπτικό. Ενημερώνει το πελάτης, ενημερωνόμαστε εμείς, η ασφαλιστική εταιρεία Real Time και η εταιρεία που θα διαχειριστεί το claim του, γιατί υπάρχουν άλλες συνεργασίες. Και το τελικό είναι τα e-consultations. Πολύ γρήγορα. E-consultations για το επίγον. Μπαίνω στην εφαρμογή, πατάω το κουμπί, μπορώ ανά πάσα στιγμή να βλέπω τον γιατρό στον επιγόντων, να μου δώσει οδηγίες, να μου δώσει αγωγή και να μου στείλει στο τέλος και μια αναφορά για το τι είχα και τι φάρμακα πρέπει να πάρω. Για τα προγραμματισμένα είναι πολύ εύκολο. Μπαίνει μέσα, διαλέγει την ειδικότητα, τα πάμε πολύ γρήγορα. Διαλέγει την ειδικότητα, διαλέγει την ημερομηνία που θέλει να κάνει το ραντεβού, ανεβάζει φωτογραφίες, κάνει share files, οτιδήποτε και όταν έρθει το ραντεβού επικοινωνεί με τον γιατρό και ο γιατρός τον παρακολουθεί. Εδώ, όπως είπα πριν, και το τελευταίο, ότι εμείς το πήγαμε και ένα στάδιο τώρα πιο πάνω, γιατί έγινε πολύ μεγάλη χρήση μέσα στην πανδημία, επειδή δεν μπορούσαν να πάνε οι άνθρωποι στους γιατρούς, και τώρα έχουν τη δυνατότητα οι ασφαλισμένοι οι πελάτες μας να μπορούν να επικοινωνούν με γιατρούς από το εξωτερικό. Γερμανία, Αγγλία, Γαλλία και σε άλλες χώρες και να επικοινωνούν και να μιλάνε και σε 10 διαφορετικές γλώσσες. Ευχαριστώ. Προσπάθησα να το κάνω όσο πιο γρήγορα γίνεται.